έχω να σου πω κάτι. Έχεις 5 λεπτά? Αυτά στους 10 συμμαθητές μου κάποια στιγμή στη ζωή μας θα το χρειαστούμε. Δεν κατασκευάζεται, δεν πουλιέται. Το έχεις μόνο εσύ. Μόνο εσύ μπορείς να βοηθήσεις. Η μόνη πηγή του είσαι εσύ. Με λίγο από αυτό, ως ένα κουτάκι αναψυκτικό, μπορείς να βοηθήσεις έως και 3 συνανθρώπους σου. Μα μια φορά μονάχα δεν αρκεί. 3 και 4 το χρόνο μπορείς να είσαι εκεί. Έχεις 5 λεπτά. Κάνε μια πράξη αλληλεγγύης. Γίνε εθελοντής αιμοδότης. Για τη ζωή! Δώσε το παράδειγμα, δώσε αίμα! Έχεις 5 λεπτά.